Λοιπόν, ξεκινάμε. Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο σε αυτό το κανάλι. Σήμερα έχουμε μαζί μας τη φίλη μου τη Δώρα, γιατί αργεί πάρα πολύ σε όλο της ραντεβού. Και την είπα, έλα εδώ να σε βάψω εγώ για να δούμε πόσο χρόνο λιγότερο θα κάνουμε. Γεια σου Δώρα. Γεια σου Αλέξη. Πώς νιώθεις σήμερα για αυτό το βίντεο? Φοβερά. Λοιπόν, έχουμε τα καλλιτικά μας εδώ μπροστά και θα την βάψω χωρίς να βλέπω. Είσαι έτοιμη? Πανέτοιμη. Πανέτοιμη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ας τον καφέ. Σιγά. Σιγά. Συγγνώμη, πρέπει να κάνω το μανίκι γιατί δεν Σε καταλαβαίνω. Τώρα θα βάλουμε την κίτρινη στέκα. Όχι, Παναγία. Κάνε λίγο, δεν το κάνεις καλά. Σταμάτα. Βγήκαμε από το μοναστήρι. Θα βάλουμε εδώ, αυτό, μην κάνεις οτιδήποτε. Θα αρχίσουμε με make-up. Θα βάλουμε make-up παντού, στα μάγουλα. Στη μύτη. Παντού. Παντού, όχι στα μαλλιά, τώρα έκανα μπάνιο. Εντάξει, φτάνει. Θα βάλουμε την πούδρα. Περίμενε. Άσε, θα στα δίνω εγώ. Θα βάλουμε την πούδρα, η οποία πούδρα δες πως είναι. Δεν βλέπεις. Οπότε την ελαφρά χωρίς να φύγουν τα κομμάτια. Και βάζουμε πούδρα παντού σε όλο το πρόσωπο. Και βάζουμε την πούδρα σε όλο το πρόσωπο. Στη μύτη, στο μάγουλο το άλλο, ομοιόμορφο σε όλο το πρόσωπο. Τελειώσαμε με την πούδρα, φτάνει. Άστα, εκεί καλά είναι. Πιάνουμε το πινέλο για να βάλουμε ρούζ. Περίμενε, μην βιάζεσαι. Σε κόκκους το ρούζ. Και το βάζουμε μόνο στα μάγουλα. Μαζί με τα μαλλιά, όλα μαζί. Φτάνει και στο άλλο μάγουλο. Για να βάλουμε το χρώμα της υγείας. Φτάνει, άστο το. Φτάνει, κάτσε λίγο, περίμενε. Τώρα θα βάλουμε highlights, το άσπρο, με το δάχτυλό μας. Στα ζυγωματικά. Τέλεια και στο άλλο. Τέλεια για έξτρα λάμψη. Είναι για λάμψη. Είναι για λύσμη. Λοιπόν, θα αρχίσουμε με τις σκιές. Με πινελάκι με δάχτυλο. Δάχτυλο. Θα πάρουμε την ανοιχτόχρωμη σκιά και θα την περάσουμε σε όλο το κινητό βλέφαρο. Μόνο στο κινητό βλέφαρο. Και στο άλλο. Ομοιόμορφα. Στο κινητό βλέφαρο. Σκάσου. Και παίρνουμε την πιο σκούρα σκιά. Αυτή, μπράβο. Φτάνει και θα κάνουμε στο κόκαλο, θα βάλουμε για να φαίνεται το για να ενισχύσω. Όχι, το κόκαλο μαλάκα. Εδώ μέσα, εδώ, αυτό το πράγμα. Το κόκαλο. Για
να ενισχύσουμε το κόκαλο. Εντάξει, φτάνει, βάλε λίγο και από το άλλο μάτι. Για να ενισχύσουμε και το άλλο το κόκαλο. Φτάνει, το φρύδι είναι στη θέση του. Λοιπόν, και παίρνουμε την πιο σκούρη σκιά, την πάνω και κάνουμε γωνία στο μάτι. Γωνία, το μάτι στη γωνία. Γωνία στο κινητό βλέφαρο και στο άλλο μάτι. Στη γωνία του ματιού. Τέλεια. Θα το ενισχύσουμε με ένα... Θες λίγο κανένα υγρό μαντιλάκι. Με ένα eyeliner. Ανησυχώ. ΣΥΡΙΖΑ με τις βλεφαρίδες. ΣΥΡΙΖΑ να κάνουμε μια λεπτή γραμμή για να ενισχύσουμε. Σωστά. Βάλε το λίγο πιο μέσα. Έτσι. Εκεί είναι πολύ καλά. Και το άλλο μάτι. Δεν ξέρω τι γίνεται. Στο κινητό βλέφαρο. Εκεί. ΣΥΡΙΖΑ στις βλεφαρίδες. Βάζουμε το eyeliner. Κλείνουμε το eyeliner. Το κλείνουμε, μπράβο. Κάτσε λίγο γιατί συγγνώμη. Πάρε λίγο τα μαλλιά από μπροστά. Μη μου το πιάνεις με αυτό! Παναγία μου! Για γατήσιο βλέμμα βάζουμε τη μάσκαρα Κατάι της Maybelline. Στις βλεφαρίδες. Φοράω φακούς γάμου. Στις βλεφαρίδες. Πολύ ωραία. Και στο άλλο μάτι. Ναι, στο μάτι. Φτάνει μάσκαρα. Δεν χρειάζεται να την περάσουμε δεύτερη στρώση, δεν θέλουμε τα μάτια μας να φαίνονται μεγαλύτερα, γιατί θα δώσουμε βάση στα χείλη. Θα περάσουμε ένα μολύβι χιλιών. Θα κάνουμε μια γραμμή. Θα κάνουμε το περίγραμμα χιλιών. Το περίγραμμα χιλιών από τα χείλη μας. Δεν γελάς με εδώ. Από τα χείλη. Δεν κάνω στα τη δουλειά μου. Και τώρα αφού περάσαμε εξαίσια το περίγραμμα χιλιών, για να τονιστεί το περίγραμμα, βάζουμε και το κραγιόν, το νούμερο 20, Golden Roses, τα χείλη. Και τα πάνω να μετά φυσμαρώνω ένα. Τέλεια. Και νομίζω ότι έχουμε έτσι ολοκληρώσει το μακιγιάζ μας. Και τώρα ολοκληρώσαμε το μακιγιάζ μας. Και θα μου βγάλει τη στέκα. Ναι, βγάζουμε τη στέκα. Φτιάχνουμε τα μαλάκια μαζί με ό,τι είχαμε πιάσει πιο πριν. Τα πάντα. Να βγω. Βγες να με δεις. Να γυρίσω. Δώσε. Εξαίσιο αποτέλεσμα. Κοίταξε να δεις. Θα σου πω. Εδώ λίγο το κραγιόν είναι μόνο. Το κραγιόν είναι το μόνο υπέροχο. Καταρχάς. Γιατί δεν είναι ωραία.
Τέλεια είναι. Κούκλα. Α. Εντάξει, λίγο το eyeliner που πήγε εδώ κάτω. Το eyeliner είναι από την Amy Winehouse. Γι' αυτό. Εγώ πιστεύω είναι το καλύτερο αποτέλεσμα που μπορούσε να βγει. Μέσα Και σε θέλει- 5 λεπτά, ούτε. Ναι, και θέλει μέσα σε 5 λεπτά όταν βγαίνουμε να ετοιμαζόμαστε έτσι. Αν βγω καμιά φορά μαζί του έτσι βαμμένη, Να δω λίγο και το όνομα. μην πει κανεί τίποτα αν κυκλοφορήσω έτσι βαμμένη. Αυτό εδώ κάτω τι είναι. Μάσκαρα, eyeliner, δεν ξέρω. Εντάξει, εγώ νομίζω το έκανε υπέροχο. Και θα μπορούσαμε να βγούμε έτσι μέσα σε 5 λεπτά, να είναι έτοιμοι και να βγούμε. Ναι. Τσιγνοπέ. Τι Τσικνοπέμπτη. ξεχνάμε, βέβαια, δεν πάω πουθενά. Μία μέρα. Η τέχνη του μακιγιάζ τελείωσε. Λοιπόν, σε όποιον άρεσε αυτό το βάψιμο το υπέροχο, να έρθει εδώ πέρα, θα με βρει. Να το ξανακάνει και ο Αλέξης. Όποιοι θέλετε πάρτε τον τηλέφωνο. Αυτό. Να μπει στη σελίδα μου στο Facebook, να μπει στη σελίδα μου στο YouTube και στο Instagram. Και τώρα κάντε like, share, subscribe και το κουδουνάκι δίπλα από την εγγραφή. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια. Γεια. Γεια σου Δώρα. Γεια. Μαλάκας είναι, τώρα δεν είναι μαλάκας, πες μου. Γεια. Όχι τι γεια τώρα, ρε μαλάκα, γεια σου Δώρα, εκεί πέρα έπρεπε να του πεις το γεια. Γεια σου Αλέξη. Να σου πω γεια πρώτα, να μου πεις γεια. Έλα πάμε. Δεν θα κάνεις εκείνο με τις σχέσεις και αυτά που είπες. Όχι. Γιατί είμαστε χωρισμένοι και δύο και θα το δουν και θα ξεφτυλίσουν. Χωρισμένη και δυο, γύρνα σε... Λοιπόν, τραβάει. Τραβάει. Λοιπόν, Ναι. που είχαμε μείνει ρε μαλάκα, στο γεια σας, πώς νιώθεις. Εντάξει, το είπαμε που δεν το νιώθω. Τι άλλο θες να με ρωτήσεις. Τι άλλο πρέπει να πω τώρα. Like, share, comment και subscribe. Τι λες με το κουδουνάκι. Και το κουδουνάκι δίπλα στην εγγραφή. Τι είναι το κουδουνάκι. Εδώ πέρα τι είναι αυτό. Σε έβαψε και εδώ ή είναι πηλιά. Με έβαψες. Έτσι το λέμε τώρα. Πιπηλιά ποιος να μου κάνει. Ελπίζω αυτό να μην γραφτεί. Γράφτηκε. Άζει τραβάς τα ρεπό.